Στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Με τη χάρη του καλού μας Θεού, σήμερα θα μιλήσουμε για τα συμβόλαια που κάνουν οι άνθρωποι με τον διάβολο. Και να ξέρετε ότι οι άνθρωποι, ο μέσος άνθρωπος, έχει κάνει στη ζωή του σίγουρα πάνω από 30 συμβόλαια με τον διάβολο. Κάποτε, όχι όλοι, κάποτε έκαναν οι άνθρωποι και ένα συμβόλαιο με τον Θεό, αλλά όχι όλοι. Αυτό το συμβόλαιο που έκαναν κάποτε με τον Θεό είναι όταν βαπτίστηκαν. Αλλά βάπτισμα έχει ορθόδοξη εκκλησία. Η πανέρεση του οικουμερισμού που ανήκει το νέο ημερολόγιο δεν έχει βάπτισμα. Και δεν έχει και τρητή κατάδυση. Αυτή λοιπόν το συμβόλαιο, όσοι το κάνανε, όχι ράντισμα, βάπτισμα, στην πορεία το αθέτησαν και έκαναν πάνω από 30 συμβόλαια με τους δαίμονες και τον διάβολο. Ακούστε τα συμβόλαια τώρα. Πρώτο συμβόλαιο, αφημί. Δεύτερο συμβόλαιο, άμκα. Τρίτο συμβόλαιο, ξεκινάμε με τους λογαριασμούς. ΔΕΗ. Τέταρτο συμβόλαιο, ΕΙΔΑΠ. Ίδρευση. Όλα αυτά είναι συμβόλαια, πας και υπογράφεις. Με μπαρκότ και συστήματα. Πέμπτο συμβόλαιο, σταθερή τηλεφωνία, ΟΤΕ. Έκτο συμβόλαιο, κινητή τηλεφωνία, WIN. Έβδομο συμβόλαιο, κινητή τηλεφωνία, COSMOTE. Όγδο συμβόλαιο, κινητή τηλεφωνία, Vodafone. Γιατί ένας μέσος άνθρωπος, το λιγότερο, τρεις κάρτες έχει αλλάξει. Να μην σας πω καμιά δεκαριά, εμείς πάμε στο μέσο όρο, τρεις. Έχουμε 10 συμβόλαια μέχρι στιγμής. Πάμε να σας πω και τα άλλα 20. Ξεκινάμε, συνεχίζουμε με τις τράπεζες. Αλφα Bank. Ένα συμβόλαιο με το βιβλιάριο. Δεύτερο συμβόλαιο με την κάρτα. Eurobank. Πρώτο συμβόλαιο με το βιβλιάριο. Επόμενο συμβόλαιο με την κάρτα. Εθνική Τράπεζα. Μία από τα ίδια. Αμέσως με τρεις τράπεζες 6 συμβόλαια. 10 και 6, 20, και 6 16. Άλλα 14. Αεροπορικό εισιτήριο για να ταξιδέψει κάποιος έχει το ονοματεπώνυμό του με μπαρκότ. Συμβολεάκι με το διάβολο. Παίρνει το συμβολεάκι με το διάβολο που τον ταυτοποιεί με τον μπαρκότ να πάει να πετάξει. Άλλα 15 μείνανε. Είμαστε στη μέση, ή άλλα 13. Άλλα 13, 17 είμαστε. Ασφάλεια ζωής. Ιδιωτική ασφάλεια ζωής. Ασφάλεια μηχανής. Ασφάλεια σκάφους. Ασφάλεια αυτοκινήτου. Αμέσως όλα 4. Σπιτιού. Ασφάλεια σπιτιού. 5 και 17, 22. Πόσα λείπουν, 8. Συμβόλαιο με να το να βγάλεις διαβατήριο ηλεκτρονικό βιομετρικό. Δίπλωμα οδήγηση αυτοκινήτου. Πόσα μείνανε, 6. Πάμε και στα σούπερ μάρκετ. Μία καρτούλα στο Βασιλόπουλο, μία καρτούλα στο Σκλαβενίτη, μία καρτούλα στο My Market. Πόσο φτάσαμε. Και έβγαλε και ο Γαλαξίας. 27 έχουμε φτάσει μέχρι στιγμής. Να συνεχίσουμε να πάμε τώρα πού, τα επόμενα συμβόλαια. Στο βενζινάδικο, στο πρατήριο καυσίμων. Βγάζουμε μια καρτούλα και εκεί, υπογράφουμε χαρτάκια και εκεί, όπως και στο σούπερ μάρκετ, άλλο ένα συμβόλαιο. Πόσα συμβόλαια μας λείπουν ακόμα, 2 για να φτάσουμε στο 30. Γιατί άμα συνεχίσουμε, μπορεί να φτάσουμε και 40. Τα επόμενα είναι στα μαγαζιά, στις εβραϊκές εταιρείες ένδυσης υποδημάτων,
Practiker, IKEA. Σας είπα λοιπόν πάνω από 30. Τα εισιτήρια των πλοίων. Τα εισιτήρια των πλοίων. Έχουν και αυτά barcode. Έχουν barcode, αλλά δεν έχουν ονοματεπώνυμα αυτά. Έχουν. Έχουν και ονοματεπώνυμα. Οπότε έχουμε φτάσει γύρω στα 35 και άμα συνεχίσουμε μπορεί να φτάσουμε και στα 50. Και σας ερωτώ. Όταν ένας άνθρωπος αρνήθηκε το βάπτισμά του, αρνήθηκε τη θυσία που έκανε ο Χριστός επάνω στο Σταυρό και έξε το αίμα του για τη δική του σωτηρία και είπε αποτάσσομαι εσύ Σατανά και πάει στη έργη σου και πάει στη λατρεία σου και πάει στην πομπή σου και μετά πήγε και έκανε 30 και πλέον συμβόλαια με τους δαίμονες, σας ερωτώ, είναι δυνατόν αυτός ο άνθρωπος ποτέ όταν θα φύγει από αυτή τη ζωή να κερδίσει βασιλεία ουρανών? Όχι. Θέλετε να σας το αποδείξω μέσα από το λόγο του ίδιου του Θεού? Όποιος με αρνηθεί έμπροσθεν των ανθρώπων, θα τον αρνηθώ και ο ίδιος έμπροσθεν του πατρός μου του εν ουρανής. Θέλετε να συνεχίσουμε? Έτσι. Από το λόγο του Κυρίου. Ουδείς δύναται να δουλεύει σε δύο Κυρίους. Ποιοι είναι αυτοί οι δύο Κύριοι? Ο ένας είναι ο Κοσμοκράτορας, ο Διάβολος, και ο άλλος είναι ο Παντοκράτορας, ο Ιησούς Χριστός, ο αληθινός Μεσσίας, ο ένας και μοναδικός Μεσσίας. Και ο Κύριος είπε, δεν μπορείς να δουλεύεις σε δύο Κυρίους. Διάλεξε. Και οι άνθρωποι διάλεξαν να δουλεύουν στον Κοσμοκράτορα και στους δαίμονες. Αυτό διάλεξαν οι άνθρωποι. Εμένα αυτό μου δείχνουν τα συμβόλαια που έχουν κάνει με τους δαίμονες. Εκτός από το τι δείχνει και η ζωή τους, που δεν εξομολογούνται, δεν εκκλησιάζονται. Το τραγικότερο, αυτοί οι άνθρωποι πιστεύουν θα σωθούν. Το ακόμα πιο τραγικό, αυτοί οι άνθρωποι πηγαίνουν στις εκκλησίες να μεταλάβουν το σώμα και το αίμα του Χριστού που χύθηκε πάνω στο Σταυρό. Η σάφεση είναι αμαρτιών και η ζωή την αιώνιο. Γίνεται ποτέ? Αυτό είναι το τραγικότερο. Άνθρωπε, μετανόησε. Πήγαινε να ακυρώσει τα συμβόλαια που έκανες με τους δαίμονες. Μπες σε ένα κανόνα. Κάνε αυστηρή νηστεία και αυστηρή προσευχή. Και μετά, όταν θα έρθει η ώρα, θα ξεμολογηθείς και θα πάει να κοινωνείς. Όταν θα έρθει η ώρα. Εδώ ο Μέγας Βασίλειος, που πήγε ένας νέος που έκανε συμβόλαιο με τους δαίμονες, ολόκληρη εκκλησία έβαλε και προσευχόταν. Και προσευχότανε και ο ίδιος. Και με τα βίας κατάφερε να εξαλείψει αυτό το συμβόλαιο και να σβήσει αυτό το συμβόλαιο από τους δαίμονες. Με τα βίας. Και εσείς έχετε κάνει πάνω από 30 συμβόλαια με τους δαίμονες και θεωρείτε τον εαυτό σας ότι βαδίζει σωστά και ορθόδοξα και ότι είσαστε καλοί άνθρωποι? Να σας πω ότι είσαστε. Κάποιες λέξεις είναι σκληρές, αλλά απεικονίζουν την πραγματικότητα. Και τη λέξη που θα σας πω, θα σας τη δικαιολογήσω. Και θα συμφωνήσετε απολύτως μαζί μου ότι τέτοιοι είσαστε. Είσαστε καθάρματα. Είσαστε κατακάθια. Αυτό είναι το κάθαρμα, το κατακάθι, αυτό που κάθεται κάτω. Δηλαδή, σε ένα τεπόζιτο λάδι, εσύ είστε κάτω η μούργα, η μαυρίλα, η σαπίλα. Εκεί είσαστε. Εκεί βρισκόσαστε. Αυτή είναι η κατάστασή σας. Και δεν θέλετε να αλλάξετε. Έχετε το μεγαλύτερο μερίδιο της ευθύνης. Αλλά υπάρχει και μια άλλη κατηγορία ανθρώπων που έχει μεγάλο μέρος ευθύνης. Είναι οι αρχιερείς και οι ιερείς.
Και αυτή μία από τα ίδια είναι. Και αυτοί χειροτονήθηκαν και είπαν ότι θα υπηρετήσουν τον Θεό. Και αυτοί και έχουν κάνει, και αυτοί και δεν έχουν κάνει συμβόλαια με τον διάβολο. Κατόπιν τούτου, όταν εσείς είστε κατά κάθια και έχετε για αρχιερείς και ιερείς ανθρώπους που είναι πιο κατά κάθια από εσάς, κατόπιν όλων αυτών δεν έχετε καμία ελπίδα. Τι είπε ο Κύριος? Τυφλός. Τυφλόν οδηγείται, οδηγεί, αμφότεροι εις βόθρο πεσούνται. Όταν εσύ για οδηγό τη σωτηρία σου έχεις έναν αρχιερέα και ιερέα που είναι μέσα στο 666, σε πιάνει αυτός από το χέρι, αυτός είναι τυφλός και εσύ είσαι τυφλός και λες: τυφλέ, επειδή είμαι τυφλός, οδήγησέ με, και σου οδηγεί στην απώλεια. Εκεί θα πάτε. Και η απώλεια που οδηγούνται οι άνθρωποι βαδίζοντας στη μεγάλη και πλατιά και βρύχωρο εδώ, που είπε ο ίδιος ο Κύριος που οδηγεί στην απώλεια, η απώλεια είναι το όνομα του διαβόλου, ένα από τα ονόματα του διαβόλου, ο απολίων. Αυτός βρίσκεται, όταν θα πέσετε κάτω στον κρεμό της κολάσεως, εκεί θα βρείτε αυτόν, τον απολίων. Και αλίμονο αν πέσετε εκεί στην κόλαση, με τον απολίων και τους δαίμονες, δεν μπορείτε να βγείτε με τίποτα. Πριν πέσετε, ανοίχτε τα μάτια της ψυχής σας. Ανοίχτε τα αυτιά της ψυχής σας. Ο Κύριος είπε, ο έχω νότα ακούει να ακουέτω. Μα σχεδόν όλοι είχαν νότα. Όλοι άκουγαν. Ο Κύριος εννοούσε τα ότα της ψυχής. Τα αυτιά και τα μάτια της ψυχής και τα όματα της ψυχής. Η ψυχή έχει αυτιά και μάτια. Και πρέπει να δέχεται το Λόγο του Θεού και να πράττει αναλόγως. Είμαστε σε μια κοινωνία τυφλών και κουφών. Και τι μπορούμε να κάνουμε? Μπορούμε να προσευχηθούμε στο Θεό και να πούμε: Κύριε, εμείς, σε εμάς μάλλον, είπες να σπείρουμε το Λόγο σου. Φώτισε κάποιους ανθρώπους. Εσύ που είσαι, Χριστέ, το φως του αληθινών, το φωτίζον πάντα άνθρωπον ερχόμενοι στον κόσμο, φώτισε κάποιους ανθρώπους να νοήσουν, να κατανοήσουν, να μετανοήσουν, να αρνηθούν τα συμβόλαια που έχω κάνει με τους δαίμονες, να ξαναενεργοποιήσουν το συμβόλαιο του βαπτίσματος που κάνανε με σένα, ή αν δεν έχουν κάνει βάπτισμα και έχουν κάνει ράτσισμα, να κάνουν βάπτισμα, να βαπτιστούν σε σένα και να ελπίσουν από εκεί και πέρα ότι θα έχουν και θα τύχουν εν ημέρα κρίσεως σωτηρίας. Ζήκηρες ο Θεός, τον δυνάμα.